Γεια σας παιδιά, είμαι ο Πάρης και σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ απλό βιντεάκι να σας πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που έχω φτάσει παιδιά 50 subscribers. Στα 50 subscribers και δηλαδή ευχαριστώ πάρα πολύ, δηλαδή να ξέρετε ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, δεν το περίμενα αυτό. Έβλεπα άλλους youtubers που είχαν το κανάλι τους λίγο, βασικά περισσότερο καιρό και έχουν λιγότερους subscribers. Γι' αυτό πιστεύω ότι με υποστηρίζετε, σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω, μπορείτε social, πάντων. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη και να ξέρετε το κανάλι μου το έχω μόνο 2 μήνες παιδιά και εγώ είμαι 48 subscribers και 100 βασικά 1164 προβολές στο κανάλι μου, δηλαδή νιώθω χαρούμενος παιδιά που με υποστηρίξατε και το κανάλι μου δεν θα τελειώσει παιδιά, μην ανησυχείτε με άργη εγώ να κάνω βίντεο. Υπάρχει κάποιος λόγος, να ξέρετε, υπάρχει και βέβαια κάποιος λόγος, ότι είχα παράδειγμα παιδιά, είχα κάποια προβλήματα με αυτό που έκανα record και αλλά το πρόβλημα τελείωσε εντελώς. Το βρήκα, το τελείωσα, το ψάχνα και το τελείωσα. Με βοήθησε βασικά ένα άτομο. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι και θα ήθελα να σου πω άλλο ένα πράγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 50-48 subscribers. Νιώθω χαρούμενος παιδιά, νιώθω υποστήριξη από εσάς. Να το ξέρετε παιδιά, το κανάλι μου θα προχωρήσει, θα κάνει καλύτερα βίντεο, δεν θα το τελειώσω. Να το ξέρετε, να μην λέτε αλλαντών αυτή τη στιγμή. Και ναι, θα θέλω να σας πω ένα πράγμα, σας παρακαλώ, αν μπορείτε και αν θέλετε να πάτε να κάνετε ένα subscribe, τον Ασπρούλη 007 είναι το άτομο παιδιά που με βοήθησε και χωρίς εκείνον αυτό το κανάλι δεν θα έχει φτιαχτεί καν παιδιά. Ήταν γιατί τον ξέρω εδώ και χρόνια, ήταν το άτομο που είχε αρχίσει το κανάλι του και ήθελα κι εγώ και μου έδωσε ένα κανάλι, βασικά μου έμαθε πώς να κάνω record και όλα αυτά για να τα κάνω edit τα πράγματα. Γι' αυτό παιδιά μπορείτε να κάνετε το ένα subscribe, χωρίς εκείνον τώρα δεν θα υπήρχε τίποτα. Και γι' αυτό παιδιά, ωραία παιδιά, ναι παιδιά, και αυτό είναι το βιντεάκι. Ευχαριστώ για τους 50-48 subscribers που φτάνουμε στους 50 τώρα που είμαστε 200 subscribers. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, για σας.